Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Είμαι εγώ και ένας φίλος μου. Γεια σας παιδιά. Παίζουμε από μοχλούς. Αυτός από Xbox, εγώ από PlayStation. Α, Έκανες κόσμο. όχι. Άντε μισή ώρα. Θα μου βγάλει και άλλη διαφήμιση. Γρήγορα. Ωραία, έφτιαξε τον κόσμο μας. Τον βρήκα. Έλα, πού είσαι? Εδώ. Τι λέει? Καλά μαγκού. Έλα, πολλά 5. Ναι, πρέπει να ψάξει. Δεν έχουμε modes. Μπρο, γιατί πού είσαι? Κάπου. Πού πήγες? Δεν σε δείχνει καν στο game. Ναι, νομίζω πρέπει να φτιάξω λίγο το Κοίτα λίγο δεξιά. Α, ναι, περίμενε, πρέπει να φτιάξω λίγο το sensitivity. Μπράβο. Στο full θα το βάλω το sensitivity. Α, μπράβο. Για να κολλάει όλο το παιχνίδι και μετά μας δω διαφημίσεις. Okay, εκεί είναι καλά. Ναι. Επιτέλους. Ωραία, να μαζέψουμε ξύλο, γιατί θα στο βάλω και... Τράπεζα του μέλλοντος. Ναι, παιδιά, πολύ διαφημίσεις. Sorry. Θέλω να μαζέψω άλλο δέντρο. Πρόβατα, εδώ πέρα το πιο σημαντικό πράγμα, τα πρόβατα. Γιατί απλά στα χωριά δεν υπάρχουν κρεβάτια. Και αυτό είναι εκνευριστικό και εμείς όλα πρέπει να βρίσκουμε μαλλιά. Και όταν βρίσκεις απλά πάμε στο χωριό και κλέβουμε κρεβάτια. Δεν υπάρχουν στα χωριά. Γιατί? Γιατί το Minecraft είναι λίγο παλιό. Λίγο. Πάντα στο όριο του κανονικού, έτσι. Δηλαδή θα ανεβάζα βίντεο. Και θέλω να πάτε να δείτε και όλα τα επεισόδια από τη σειρά που ανεβάζω στον κόσμο SMP1. Έχω ανεβάσει 2 βίντεο και κάθε εβδομάδα θα ανεβάζω από ένα τέτοιο. Και από ένα τέτοιο μαζί μου. Όχι, θα βλέπουμε. Και θα σας πω το πρόγραμμα, θα το ανεβάσω και όλα στην κοινότητα του YouTube. Αλλά θα έχουμε κάθε μέρα διάφορα βιντεάκια, ας πούμε shorts, πάντα θα έχουμε κάθε μέρα από ένα short σίγουρα. Γιατί το κλέβεις? Μπρο, γιατί το κλέβεις? Δεν φταίω. Με κλέβεις. Και αρματολός. Έλα μπρο, ένα ξύλο έχει μείνει. Ωραία. Μάζεψα αυτά ξύλο. Μπράβο, εγώ 9. Και τα 2 είναι κλεμμένα. 8 βασικά. Πού πήγες τώρα? Εδώ πέρα. Να, ήθελα να σας πω το πρόγραμμα. Πού είσαι εδώ? Και εδώ πέρα. Πηδάς, με βλέπεις εμένα. Παιδιά, πάλι διαφήμιση και το έκοψα. Ναι, ήθελα να σας πω το πρόγραμμα του καναλιού. Κάθε μέρα από ένα short, ας πούμε Fortnite, μπορεί και κάνα Minecraft, αφού αρχίζουμε σειρές Minecraft. Διάφορα βιντεάκια, short και μπορεί και κάποιο βιντεάκι. Μία φορά την εβδομάδα Minecraft, κόσμος SMP και μπορεί καμιά φορά και από αυτόν τον κόσμο. Κάθε Παρασκευή, νομίζω, κάθε Παρασκευή θα ανεβάζουμε από ένα τέτοιο βιντεάκι. Κάθε Παρασκευή θα ανεβάζουμε από ένα τέτοιο βιντεάκι. Στον κόσμο που παίζω ντουο με τον φίλο μου. Πολύ, ναι. Μακάρι να μπαίνουν κι άλλοι. Μπορούμε μέχρι 5 άτομα. Ναι, άσε το. Πού είσαι όμως? Θα δούμε αν μπορεί να μπει και άλλοι φίλοι μας. Εσύ πού είσαι? Εδώ πέρα. Δεν σε βλέπω. Πού είσαι? Εγώ πάω να μαζέψω πρόβατα. Ναι, δεν σε βλέπω. Δεν με νοιάζει. Έχουμε σίγουρα ένα κρεβάτι. Σκότωσε ένα πρόβατο μόνο. Ωραία. Αλλά δεν μου δώσε φαΐ. Ναι, δεν σου δίνει φαΐ. Τι λες? Ένα άδικο. Τι άδικο, ρε. Ναι, δεν βλέπω το όνομά σου, οπότε δεν ξέρω πού είσαι. Εγώ το βλέπω. Για έλα κοντά μου τότε άμα το βλέπεις. Περίμενε λίγο. Θέλω να μαζέψω κάτι προβατίνα. Μια γκρι προβατίνα. Πόσα μαλλιά είπες ότι έχεις? 1. 2. Και εγώ έχω 3. Οκ. Θέλουμε ακόμα ένα μαλλί για να φτιάξουμε κρεβάτι. Εγώ έχω φτιάξει ήδη ένα κρεβάτι. Θέλουμε άλλο ένα για να φτιάξουμε 2 κρεβάτια. Και τα κρεβάτια εδώ πέρα, παιδιά, είναι μόνο κόκκινα. Κάτι ξέρει το Minecraft. Minecraft το κέντρο έχουν πολύ μικρό. Και γιατί δεν μπορώ να τρέξω λίγο? απλά μήπως πεινάς, ναι. Εγώ σε βλέπω κανονικά.
Γιατί σου έχουν έρθει όλες οι αγελάδες εδώ Κοίτα πέρα. κάτι σαν. Μία πολύ σαν διαφήμιση. Νίκο! Νίκο, κοίτα. Πολύ σαν. Παιδιά, αυτά που ακούτε είναι διαφήμιση και όχι κάτι βλακίες που λέει στο τέλος. Delete me. Delete Master. Έτσι. Σε τι, Wow. Ναι, οκ. τι κάνεις εκεί πέρα. Μπρο, σας. Αντί να παίζεις Minecraft βλέπεις Ναι, διαφήμιση. οκ, απλά ήθελα να τη δοκιμάσω. Τι! Ποια να δοκιμάσεις, τι να τη Τη δοκιμάσεις. διαφήμιση. Α, τη διαφήμιση. Όχι κάτι. Είσαι γκέι. Τι λες? Αφού γυμνός ήταν αυτός. Ναι, Συγγνώμη, έχω παιδιά. μόνο 3. Πού είσαι, έλα κοντά μου άμα έχεις. Περίμενε λίγο. Αν δεν με βλέπεις στο nickname, απλά είσαι μπάκι. Δεν σε βλέπω στον Νίκο. Εγώ απλά με βλέπεις κανονικά. Κανονικά, όχι, γιατί δεν ξέρω πού είσαι. Εγώ γιατί σε βλέπω, είσαι μπροστά μου και με σκοτώνεις ένα πρόβατο. Ωραία, πού είσαι, πού είσαι. Σκοτώνω Α, ένα το βρήκα. ένα Α, ναι. γατίπινο. Μπρο, απλά είναι πολύ μικρό το νίκο. Έχεις κάτι να φάω. Όχι, είναι κάτι. Sorry, εντάξει, δεν είσαι. Οκ, δεν σου ξαναδίνω. Εντάξει. Sorry. Θα πεθάνω, φέρε μου να φάω. Πώς πετάω. Με τον κύκλο ξέρεις. Και κύκλο ρε, εγώ κύκλο εγώ. Πάλι. Έλα πάρε. Τα πήρες. Όλο φαΐ, ζητιάνε. Ναι, ξέρεις, δεν είναι φάει τα πράγματα που δεν. Και δεν με νοιάζει. Μπρο, απλά δώσε μου φαγητό. Σου δώσα! Γιατί. Έχω το μαχαιράκι μου, θα πεθάνεις. Α, thank you. Δεν σου ξαναδίνω φαΐ αφού δεν λες ότι... Βρες μόνος σου. Φίλε, τώρα είναι καλά. Ωραία. Γιατί φυτεύεις δέντρο. Δεν είχα, ήθελα να το έτσι και γυστό, δεν ξέρω. Το έχω να βρω ένα γουρίνι. Τον εαυτό σου, Μια κότα. Δικιά μου. το παιδί σου. ήταν. Γουρίνι, τι είναι. Κότα ή γουρίνι, δεν ξέρω. Γουρνόκοτα. Γιατί είναι, Τι! γιατί είναι ροζ. Έχεις δει ποτέ ροζ πρόβατα. Ναι. Έλα εδώ. Ροζ πρόβατο, LGBTQ και έτσι. Και κόκκινο πρόβατο υπάρχει. Έλα εδώ, απλά πάει. Είναι σπάνιο, γιατί το κόκκινο είναι πάντα σπάνιο. Πάντα αυτό. Μια γελάδα. Μου θέλω φαγητό. Με το χέρι, έτσι. Μπρο, μου δώσε 3. Τι! Steak. Μαζέψουμε λίγο φλίν. Ναι, πήγαινε μάζεψε Flint. Λέω να αρχίσουμε να πηγαίνουμε προς την έρημο ή να μαζέψουμε πέτρα. Πάω να μαζέψω πέτρα. Ή θες να φτιάξουμε μια βάση εδώ πέρα, άμα είναι να μπαίνουν και άλλοι φίλοι μας για να έχουν το spawn point εδώ. Μπορούνε, άμα έρθουν καμιά μέρα. Ναι, άμα φέρνει τα μπλίτς του. Κινητά έχουν. Κινητά έχουν, φίλοι. Έχει το μπλίτς του. Φαντάσου να παίζαμε από το... Δεν έχω βρει ακόμη φλίν. Δεν με νοιάζει. Καταρχάς υπάρχει το φλίν. Ναι. Φίλε, μιλάς που ξέρω αυτά τα Minecraft και δεν έχω παίξει σχεδόν καθόλου κανονικό Minecraft εκτός από PlayStation. Γράψτε μου και στα σχόλια άμα θέλετε να ανεβάσουμε Παιδιά, και PlayStation Minecraft. να κάνουμε και ένα βίντεο μετά με φούρνη του. Με Fortnite. Γράψτε παιδιά μου Πώς θέλετε... να κάνουμε τα καλύτερα έπιπλα για το Minecraft. Ναι. Θα το κάνουμε. Fortnite δεν είπες μόνο τώρα. Minecraft. Α. Το φούρνη του. Τα Ναι. έπιπλα. Άλλο κατάλαβα. Θα μπούμε creative. Παιδιά τώρα θα μαζέψουμε λίγο κάρβουνο. Άκουσα ένα spider. Okay, Ωραία, κατέβα Νομίζω κάτω. πρέπει να φτιάξω κρεβάτι. Και εγώ αυτό νομίζω. Πρέπει να φτιάξεις ένα κρεβάτι. Κάνε άκρη. Δεν βλέπω. Πού είμαστε. Βγες έξω και βάλε το κρεβάτι σου. Κάτσε σου βάλε το crafting table. Βάλε μου το crafting table. Στον κολόνο. Sorry, παιδιά. Μπρο, μου βγάλε πάλι για την άλλη. Μέσα να φάνε τώρα τα... Σε προφυλάσω εγώ ρε μαλακό. Έχω ένα σπαθί για που. Έλα ρε. Φτιάξε κρεβάτι τώρα. Φίλε, γιατί βλέπεις, έχεις τη φιό σας. Άμα κοιμηθώ εγώ μπορεί να γίνει κάτι. Μην
κοιμηθείς μπρο, έλα. Μέχρι να μπω. Κοιμάμαι. Ω, τι ωραία. Δεν έρχεται ένα ζόμπι να σε σκοτώσει ποτέ. Μπρο, Το σκοτώνουμε όσοι. Έχεις κρεβάτι, ωραία. Μόνο το κρεβάτι. Μπρο, ξύλο. Παιδιά, τι είναι αυτό, γιατί μου βάζει διαφημίσεις τώρα. Αυτή τη διαφημίση θα την αφήσω γιατί... Μόνο το κρεβάτι. Τι γάμισα. Συγγνώμη παιδιά, αυτό θα το κόψω. Ένα μπέτ ζήτησα κι εγώ. Bye. Καλή νύχτα. Παιδιά, συγγνώμη που βρίζω, αλλά δεν γίνεται να μην βρίζεις με αυτόν τον συμπέχτη. Δεν μου βλέπεις το κρεβάτι. Όχι, villager τέτοιο. Να μας δώσει κανένα καρότο θα... Ναι, θα θέλω. Τα μικρά τα ζομπάκια γιατί δεν τρώνε damage. Τον ίδιο. Okay. Θα κάνουμε υπόγειες βάσεις. Γιατί είναι μικρά, ξέρεις. Και δεν τα πιάνει ο ήλιος, τι είναι. Παιδιά. Για το βίντεο νομίζω θα τελειώσει παιδιά μόλις χτίσουμε τη βάση μας. Εντάξει, έχουμε ακόμα. Recorder. Ο φίλος μου έχει φύγει εκτός πορείας από εδώ πέρα που πρέπει. Προσπαθώ να βγάλω να μου σπάσει και μου δώσε μόλις Κάτι. δύο φούρνο. Food. 2 pork pork steaks. Πρέπει να φτιάξουμε φούρνο να ψήσουμε. Αμάξι, πάμε λίγο. Παιδιά, αυτός παίζει τις διαφημίσεις που βλέπει. Λέρωσε το λίγο το αμάξι. Τι. Παιδιά, αυτό το game νομίζω έχετε καταλάβει ότι παίζω μόνος μου. Ρε φύγε ρε καρπούζα! Παιδιά, κάθε φορά που κάνουμε record περνάει ο καρπουζάς, ο ψάρας. Σταθερά, το βάζεις εκεί, το βλέπεις. Μπρο, σταμάτα να παίζεις διαφημίσεις σε παιχνίδια που δεν πρέπει να... Δεν θέλω. Και παιδιά, πηγαίνετε να δείτε και το νέο βίντεο που ανεβάσαμε. Θα είναι βγει viral. Σίγουρα. Κιλά. Φάει. Αληθινά τώρα ή στο Minecraft. Το Minecraft, δεν μου σημαίνει. Γιατί είναι ηρεμείς τώρα, όλοι πεινάμε στην θύμη. Εν τω μεταξύ κάποιες χωρίς. Οκ, Νικό, δες ένα μαγικό. Ω, μαγικό. Ναι. Απλά καθόλου μαγικό. Απλά παίζει να είναι γκρόμ να μπει μέσα. Μετά σου πλέον το crafting table. Γιατί κυρία μου το κλέψεις και τι. Τι έγινε. Απλά πρέπει να το βάλεις μες στο σπίτι. Και άλλα να βάλουμε και τα κρεβάτια μες στο σπίτι. Μπρο, πάλι διαφημίσεις, κάτσε να την παίξω. Κόψτε, βασιά. Τι! Παιδιά, βλέπετε τις πιο σας διαφημίσεις του πλανήτη. Φέρ το crafting table τώρα. Περίμενε. Θέλω να φτιάξω κάτι. Μπορεί να περιμένει. Ωραία, όχι, το κρεβάτι είναι πολύ κακό. Απλά και εσύ δεν φτιάχνεις ένα pickaxe. Δεν έχω crafting table. Έχεις εσύ, θα σας πάω στο ξύλο. Εντάξει, το φέρνω. Α, έξω είναι. Απλά είναι διαφημίσεις. Έξω είναι και δεν το ήξερα εσύ. Επιτέλους φτιάξαμε κάτι πέτρινο να σπάω λίγο, κάτι λίγο πιο γρήγορα. Κάτσε να φτιάξω εγώ ένα pickaxe. Το πιστεύω. Για κάποιο λόγο εμένα η αφή από το μοχλό έχει πολύ. What the fuck. Τώρα φτιάχνουμε ένα σπαθάκι. Το τσεκούρι είναι καλύτερο από το σπαθί. Τι να σου πω. Ένα τσεκουράκι. Ένα φλωράκι. Τι? Ένα φλωράκι. Λίγο γκρίζι. Πέφτει ξυλό. Όχι. Α, Απλά πήγα να πνίγει. εντάξει, και δεν πνίγει. Εντάξει, νομίζω είμαστε. Θα το ανοίξουμε κι άλλο έτσι. Δεν θα είμαστε φλόροι έτσι. Ωραία, θα βάλω το κρεβάτι μου εδώ. Το crafting table, πες μου ότι δεν το έχει σπάσει. Δεν το έχω φτιάξει. Μπράβο. Ακόμα. Και θέλουμε 2 φούρνους. πικαξάκι. Πιαξάκι. Πού τα έμαθες αυτό? Ένα. Έλα μπρο, εντάξει. Να που το έφτιαχνα. Δεν με νοιάζει. Και επειδή είμαι λίγο ψυχαναγκαστικός θα το ανοίξω κιόλας.